Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου Τάσος PC Builds. Σήμερα θα σας δείξω το gaming PC των 1000 ευρώ που μπορείτε να παίξετε πολύ καλά όλα τα καινούργια παιχνίδια, καθώς και να κάνετε και πολλά άλλα πράγματα που θα δούμε τώρα. Το hardware το οποίο θα σας δείξω κοστίζει κοντά στα 1000 ευρώ και ξεκινάω να σας το δείχνω. Αυτός είναι ο επεξεργαστής. Είναι ο Intel Core i5 X600K. Είναι ένας τετραπύρινος επεξεργαστής socket 1151 μικροαρχιτεκτονική Skylake, ο οποίος είναι χρονισμένος στα 3.500 MHz και μπορείτε βέβαια να τον πάτε και παραπάνω επειδή είναι unlock και η μητρική που βάλαμε είναι unlock. Είναι ένας πολύ καλός επεξεργαστής, μπορείτε να παίξετε όλους τους τίτλους. Έχει 6 MB cache και κάνει κοντά στα 240 ευρώ. Αυτός είναι ο επεξεργαστής και θα κάτσει πάνω στην Gigabyte Z170 Gaming K3. Είναι μια μητρική Z170 chipset, δηλαδή μπορείτε να κάνετε overclock, με 4 στικάκια μνήμης DDR4, υποστηρίζει Crossfire που μας ενδιαφέρει διότι η κάρτα μας είναι η AMD, έχει 4 USB 3 και 2 USB 3.1, θα σας τα δείξω, αυτή εδώ είναι η μητρική. Υποστηρίζει και M2 socket μέχρι 32 Gbps. Πίσω έχουμε 4 USB 3, 2 USB 3.1 που μας καλύπτει λίγο και για το μέλλον για να τα αρχίσουμε να τα χρησιμοποιούμε σιγά σιγά. Ένα PS2 για mouse και keyboard, ένα DVI D, Dual Link DAD, ένα HDMI, ένα Ethernet και υποστήριξη για 7 ανακάρτα ήχου. Αυτή είναι η μητρική. Πολύ ωραία, έτσι κοκκινόμαυρη, ταιριάζει και με το theme της κάρτας που θα σας δείξω σε λίγο. Και πιο αναλυτικά υποστηρίζει μέχρι και μνήμες, υποστηρίζει ταχύτητα μνημών μέχρι και 3466 MHz overclock. Έχει ενσωματωμένη κάρτα γραφικών, αλλά δεν μας ενδιαφέρει και τόσο γιατί θα μπορούμε να ξεχωριστεί. Αυτά για τη μητρική, κοστίζει κοντά στα 130 ευρώ. Και πάμε να δούμε τη μνήμη. Η μνήμη είναι η HyperX Savant 16GB DDR4 στα 2400 MHz. Αποτελείται από 2 DIMM, 8 και 8 δηλαδή, και μάλιστα είναι οι καλύτερες μνήμες για αυτή την τιμή, κοντά στα 80 ευρώ, διότι είναι οι μόνες οι οποίες στα 2400 MHz αποδίδουν cache latency 12 στα 2400 MHz. Δεν θα το βρείτε αυτό σε άλλες μνήμες, ακόμα και με παραπάνω λεφτά. Ακόμα και να στο λέτε παραπάνω χρήματα, δεν θα βρείτε αυτό το χαρακτηριστικό. Είναι ωραίες μαύρες με ωραία ψύκτρα. Μπορείτε να τις κάνετε και ένα μικρό overclock αν θέλετε, αν και δεν υπάρχει λόγος. Και είναι και HyperX. Αυτά για τις μνήμες. Πάμε τώρα στην κάρτα. Η κάρτα είναι η MSI Radeon ROG 9 398 GB. Είναι μια κάρτα η οποία είναι καλύτερη από την 970 και είναι για την ώρα η καλύτερη κάρτα που μπορείτε να πάρετε κοντά στα 300 ευρώ μέχρι σήμερα, 14 έκτου. Σιγά σιγά θα αρχίσουν να βγαίνουν και οι 1070, 1080 και RAW 480, 470, 460 που θα αρχίσουμε να τις προτιμάμε σιγά σιγά. Αυτή είναι τώρα μια κάρτα που έχει 8 GB, θα σας βοηθήσει και αν θέλετε να αυξήσετε πολύ τα specs τέλος πάντων από τα παιχνίδια σας, να τα ανεβάσετε ultra, αλλά και σας βοηθάει επίσης και αν θέλετε να ανεβάσετε και ανάλυση, να παίξετε δηλαδή σε μεγαλύτερη ανάλυση από Full HD ή 2K ή 4K ακόμα. 8 GB είπαμε, τύπου GDDR5 με ταχύτητα στα 6000 MHz, με memory bus 512 bit, επικοινωνεί μέσω PCI Express x16 3 διάβλου με την motherboard, υποστηρίζει μέγιστη ανάλυση 4096 x 2160 pixel, και πίσω έχει ένα HDMI, ένα DisplayPort και δύο DVI-D. Αυτή είναι η κάρτα με το όμορφο theme της MSI.
Πίσω είπαμε 2 DVI-D, 2 Link DVI-D, ένα HDMI DisplayPort. Πίσω έχει επίσης από την πάνω, ναι, όχι, εντάξει, από την πάνω όπως τη βλέπουμε. Έχει ένα ωραίο backplate της MSI με το δράκο. Είναι AMD. Μπορείτε να την κάνετε και αυτήν, είπαμε, ένα μικρό overclock. Η τιμή της είναι κοντά στα 300 ευρώ. Έχει 1000 MHz ταχύτητα επεξεργαστή σε περίπτωση που δεν το είπα. Η τιμή της είναι κοντά στα 300 ευρώ. Και είναι μια πάρα πολύ καλή κάρτα. Μπορείτε να διαλέξετε και κάποια άλλη υλοποίηση, Gigabyte, Asus ή οτιδήποτε άλλο σας αρέσει. Πάμε στα αποθηκευτικά μας. Διάλεξα έναν SSD, τον Osh Retrad 150, ο οποίος είναι 240 GB με πολύ καλή ταχύτητα ανάγνωσης και έγγραφης, 550 και 520 MB ανά δευτερόλεπτο αντίστοιχα, σαν τα τρία. Πολύ καλό SSD για την τιμή του, 65 ευρώ. Πλέον δεν συμφέρει να βάλουμε μηχανικό όταν έχουμε αυτή την τιμή σε SSD. Αν θέλετε μπορείτε να πάρετε ένα μεγαλύτερο ή να δώσετε και κάποια επιπλέον χρήματα για να πάρετε ένα μηχανικό. Αν και θα σας χωρέσει τα βασικά αυτός ο δίσκος, παιχνίδια και λειτουργικό. Η ψύκτρα τώρα είναι η Cooler Master Neptune 120XL, μια ψύκτρα η οποία έρχεται με δύο ανεμιστηράκια. Μπορείτε δηλαδή να κάνετε push-pull κατευθείαν. Έχει επίσης και δύο λαστιχάκια πολύ ωραία, μπορείτε να βάλετε ανάμεσα στην ψύκτρα και στα ανεμιστηράκια για να αποφύγετε τους κραδασμούς. Είναι οικονομική, σχετικά κάνει 80 ευρώ. Υποστηρίζει το socket που θέλουμε. Είναι ήσυχη, κοντά στα 27 dB, δεν είναι πολύ θόρυβο για υδρόψυξη σχετικά με άλλες. Και έχει διάσταση ανεμιστήρα 120 χιλιοστά. Με αυτή σίγουρα μπορείτε να ανεβάσετε τον 6600K από τα 3.500 MHz που είναι stock μέχρι και 1000 MHz παραπάνω, δηλαδή να το πάτε στα 4.500 άνετα. Το τροφοδοτικό τώρα είναι το XFX 500W, XT 500W. Είναι ένα τροφοδοτικό το οποίο, όπως λέει και το όνομα του, είναι 500W. Θα σας υποστηρίξει και για overclock και το επεξεργαστή και της κάρτας γραφικών. Είναι επιστοπής 80 Plus Bronze, είναι καλό τροφοδοτικό και μάλιστα έχει και πολύ ωραία καλώδια, μαύρα, όλο μαύρο όμως, όπως μπορείτε να δείτε, όχι αυτά τα κόκκινο κίτρινο μπλε που έχουν διάφορα τροφοδοτικά που δεν είναι πολύ ωραία αισθητικά για το κουτί. Είναι XFX, πίσω έχει και κουμπάκι, όπως τα περισσότερα, όλα μάλλον, για διακόπτη του ρεύματος. Είναι XFX, υποστηρίζει SLI και Crossfire αν θέλετε, και είναι ένα πολύ οικονομικό τροφοδοτικό, διότι η τιμή είναι κοντά στα 50 ευρώ. Αυτό είναι το τροφοδοτικό. Πάμε στο κουτί. Το κουτί που θα μπουν όλα αυτά μέσα είναι το Corsair Carbide 100R. Είναι ένα MIDI Tower το οποίο υποστηρίζει ATX μητρικές και είναι κατασκευή της Corsair. Μπροστά έχουμε είσοδο και έξοδο για μικρόφωνο και ακουστικά, 2 USB 3 μάλλον, ναι 3, reset button και power button. Έχουμε ένα φημέ ωραίο τζαμάκι στο πλάι, πολύ καλό για αυτή την τιμή να έχει τζαμάκι το κουτί. Και μέσα, όπως βλέπετε, μπορούμε να βάλουμε και μεγάλο σύστημα υδρόψυξης, όπως βάλαμε εμείς στην 120XL. Χωράει 4 δίσκους από αυτήν την πλευρά, εδώ πέρα στο drive cage. Χωράει από την πίσω πλευρά νομίζω έναν SSD και χωράει και με κάποια πατέντα πάνω στα ODD, στις ODD θέσεις, με κάποιους αποστάτες, αλλά έχετε 5 θέσεις για σκληρούς, οπότε σας καλύπτει. Εδώ μπαίνει το τροφοδοτικό. Εδώ παίρνει η κάρτα γραφικών που μπορεί να σας υποστηρίξει αυτό το κουτί όσο μεγάλη είναι η κάρτα γραφικών. Η μία, γιατί αν θέλετε να κάνετε το crossfire έχετε περιορισμό εδώ λόγω της θήκης και των σκληρών. Μπορείτε να βάλετε 2 120 για ανεμιστράκια πάνω, ένα και δύο μπροστά και ένα πίσω. Σύνολο 5. Το κουτί έρχεται με ένα
stock, το οποίο θα το βγάλετε από πίσω, θα το βάλετε μπροστά και θα βάλετε τα ανεμιστράκια της Neptune 120XL. Από πίσω είναι έτσι, έχει και φίλτρο για το τροφοδοτικό. Έτσι είναι μπροστά, είναι φτιαγμένο από βουρτισμένο αλουμίνιο και η τιμή του είναι κοντά στα 50 ευρώ. Πολύ καλό το κουτάκι για πολύ καλό για αυτή την τιμή το κουτί, με τις διαστάσεις του να είναι αυτές που βλέπετε, και είναι και Corsair. Σε αυτή την τιμή δεν συναντάμε εύκολα κουτιά μεγάλων και αξιοπρεπών εταιρεών. Και τέλος, επειδή περίσσευαν στο budget γύρω στα 10 ευρώ, 10-15 ευρώ, αφού έχει και τζαμάκι το κουτί, αποφάσισα να βάλω και LED, συγκεκριμένα τα NGXT Sleeved LED Kit, τα οποία είναι 1 μέτρο, όπως μπορείτε να δείτε, και μπορείτε να διαλέξετε ό,τι χρώμα θέλετε, κόκκινο, μπλε, πράσινο, προτείνω κόκκινο, και είναι 1 μέτρο, μπορείτε δηλαδή να βάλετε παντού σχεδόν το κουτί και θα φαίνεται, επειδή το κουτί έχει και τζαμάκι ωραίο και θα φωτίζεται, θα φαίνεται και ωραίο το κουτί. Αυτά είναι τα... Θα ξαναδείξω και λίγο γρήγορα. Αυτά είναι τα κομμάτια, το hardware, το επεξεργαστή. Είπαμε κοντά στα 1000 ευρώ. Και από εδώ και πέρα θα σας δείχνω πιο συχνά βίντεο με hardware, και γενικά και μπορεί να κάνω και κάποια κατασκευή, κάνα build, ή να σας δείξω κάποιο hardware βίντεο. Αυτά τα λέμε στο επόμενο βίντεο.